μυστικό παραμύθι. Το ταξίδι της νυφάδας στον κόσμο. Μια φορά και έναν καιρό, στον πολύ ψηλό τον ουρανό, μια νυφάδα άσπρη ζωηρή θέλει να πάει ταξίδι στη γη. Μια και δυο λοιπόν αρχίζει, τη βαλίτσα της ανοίγει, βάζει μέσα ρουχαλάκια, άσπρα γάντια και μποτάκια. Τους γονείς της χαιρετάει, τα αδέρφια της φυλάει, τα φτερά της ξεκολλάει και στον ουρανό πετάει. Τι ομορφιά, τι μεγαλείο, να ανεμίζεις μες στο κρύο. Η νυφάδα μας φωνάζει και τα σύννεφα αγκαλιάζει. Μα δεν ξέρει τι να κάνει, ποια κατεύθυνση να πάρει. Στροβιλίζεται με χάρη. Ω, η πηξίδα της πάει. Το μυαλό της το παιδεύει, να θυμηθεί θέλει. Προς τα πού να πάει γυρεύει, μήπως στη Γενέβη ή στη Νιρεμβέργη. Στο σχολείο θυμάται την κυρία, στο μάθημα της γεωγραφίας, τους μίλησε για τη Ρωσία και για την παγωμένη Σιβηρία. Σουηδία, Νορβηγία, Φιλανδία, έχει και εκεί πολλά κρύα. Ιταλία, Γαλλία, Γερμανία και οι Άλπεις, Αυστρία και Ελβετία. Θυμάμαι όταν ήμουνα μικρή της μαμάς τη συμβουλή να προσέχω στη ζωή, μη χαθώ μες στη βροχή. Παιδί μου, να προσέχεις πολύ, στην έρημο Σαχάρα μη βρεθείς, αλίμονο θα λιώσεις τη στιγμή και νεράκι θα γεννείς. Την Ελλάδα τη λατρεύω και τον ήλιο της αγαπώ. Αχ, γιατί κι εγώ να μην μπορώ στην ακροθαλασσιά να περπατώ. Μιας και την Ελλάδα προτιμώ να δω, την Έδεσα μπορώ να επισκεφτώ και τον καταράκτη της τον Γάρανο. Όμως, μια νυφάδα άσπρη παγωμένη, πώς μπορεί εκεί μονάχη της να μένει, χωρίς φίλους, συγγενείς, ποιος μπορεί αλήθεια να την μοιαστεί. σαν περάσει, που
πώς θα ζήσει, θα λιώσει, θα χαθεί. Λάθος απόφαση πήρε την οικογένειά της να αποχωριστεί. Τότε σκέφτεται την Νυφάδα, την απόφαση της παίρνει να γυρίσει στην Αρκτική, την παγωμένη περιοχή που η οικογένειά της ζει. Μια και δυο η Νυφάδα χαροπή, πίσω γυρνάει σαν την αστραπή, στους δικούς της να βρεθεί, στο σπιτιού της τη θαλπορεί. Γεια σας φίλοι μου καλοί, ταξίδεψα παντού πολύ, η Νυφάδα θα σας πει. Όμως η αγάπη, η φιλία, η στοργή έχουν αξία μοναδική. Αφιερωμένο στα παιδιά του σχολείου μας, μα και στα παιδιά όλου του κόσμου. Αφηγήτρια Άννα Τσιμπερτζοπούλου, ειδική νηπιαγωγός στο ειδικό νηπιαγωγείο Πτολεμαΐδας.